Οι δυσκολίες του τελευταίου χρονικού διαστήματος έχουν περάσει και εσείς μπορείτε πια να πάρετε μια βαθιά ανάσα. Αφιερώστε χρόνο σε αγαπημένα πρόσωπα μέσα από την παρουσία των οποίων θα ανανεωθείτε κι εσείς. Αγωνιστήκατε σκληρά το τελευταίο διάστημα και είναι καιρός πια να απολαύσετε το αποτέλεσμα των κόπων σας. Χαλαρώστε με καλή παρέα ή αγαπημένα πρόσωπα και ανανεωθείτε. Σήμερα μπορείτε να ψυχαγωγηθείτε ικανοποιητικά, να χαλαρώσετε και να ασχοληθείτε με την εξωτερική σας εμφάνιση που τελευταία έχετε παραμελήσει. Άλλωστε, το οφείλετε στον εαυτό σας και στους ανθρώπους σας. Ιδανική ημέρα να μοιραστείτε τον χρόνο σας με άτομα που αγαπάτε. Δεν είναι η κατάλληλη μέρα για πολλές σκέψεις και για απολογισμούς. Χαλαρώστε και απολαύστε την προοπτική ενός νέου ξεκινήματος. Ένας νέος χρόνος ξεκινά σε λίγο και εσείς καταστρώνετε τα μελλοντικά σας σχέδια για τη νέα χρονιά. Προς το παρόν όμως, χαλαρώστε και απολαύστε με τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Ένα νέο πρόσωπο θα μπει στη ζωή σας. Όσοι από εσάς είναι αδέσμευτοι και θα φέρει τον ήλιο στην καρδιά σας. Οι αγωνίες και οι μοναξιές θα αποτελέσουν παρελθόν για εσάς. Σήμερα φροντίστε να διατηρήσετε την ψυχραιμία σας, ό,τι και αν ακούσετε. Κρατήστε χαμηλούς τόνους και να μην χαλάσετε μια ήρεμη γιορτινή ατμόσφαιρα. Έχετε την εύνοια κάποιου αγαπημένου προσώπου που θα σας βοηθήσει να στηρίξετε τα σχέδιά σας σε γερές βάσεις. Αισθηματικά ευνοείται η σταθεροποίηση του δεσμού σας. Ανακουφισμένοι, ετοιμάζεστε να γιορτάσετε την έλευση της νέας χρονιάς, ευελπιστώντας ότι πολλά από τα προβλήματα και τις δυσκολίες που αντιμετωπίσατε θα αποτελέσουν παρελθόν. Μην αφήσετε την απαισιοδοξία σας να χαλάσει το κέφι των ανθρώπων που σας αγαπάνε. Άλλωστε, σήμερα πρέπει να γιορτάσετε και να χαλαρώσετε, οραματιζόμενοι μια ευτυχισμένη νέα χρονιά. Απαλλαγμένοι από τις φοβίες σας, μπορείτε να απολαύσετε τη ζωή. Επωφεληθείτε της μέρας και περάστε όμορφα με πρόσωπα που θα σας κάνουν να ξεχαστείτε. Ένας ακόμη χρόνος έφτασε στο τέλος του και παρόλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίσατε, προσμένετε ένα ευτυχέστερο και σαφώς πιο πετυχημένο 2014. Καλό και δημιουργικό 2014.